υπολογισμός του συντελεστή τριβής ολίσθησης με το τριβόμετρο. Στο κεκλειμένο επίπεδο τοποθετούμε ένα ξύλινο παραλληλεπίπεδο και η γωνία του κεκλειμένου επίπεδου είναι μικρή ώστε να μην ολισθαίνει το παραλληλεπίπεδο. Αυξάνουμε σιγά σιγά τη γωνία ώστε σε κάποια γωνία το ξύλινο παραλληλεπίπεδο ξεκινά με δυσκολία και αρχίζει να ολισθαίνει προς τα κάτω περίπου με σταθερή ταχύτητα. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο πείραμα με άλλο υλικό, έχοντας την ίδια επιφάνεια.